Ακολουθήστε μας. Μπαίνουμε σε ένα καφέ καντάντε, ένα μουσικό καφενείο. Φαίνεται η λέξη φλαμέγκο να είναι η εξέλιξη της αραβικής λέξης φελά μαγκού, που σημαίνει το τραγούδι των χωρικών. Μια λέξη που χρησιμοποιούσαν οι Ανδαλούσιοι Άραβες γύρω στο 1000 για να αναφερθούν στα λαϊκά τραγούδια των ανθρώπων που έκαναν τις πιο σκληρές δουλειές της εποχής. Εκεί οι άνθρωποι φορούσαν καπέλα στολισμένα με λουλούδια, ως σύμβολο της γονιμότητας. Τα ίδια αυτά καπέλα αποτελούν ως και σήμερα χαρακτηριστικό της παραδοσιακής ενδυμασίας των Μερδιάλες. Τον καημό μου τραγουδάω. Το τραγούδι μου κανένας δεν συγκινεί. Είμαι σαν το πουλί, το παγωμένο, που τραγουδάει πάνω στο χιόνι, καθώς η μέρα ξημερώνει. Στα χωράφια πάω να κλάψω, άνθρωπος να μη με βλέπει, γιατί για σένα εγώ περνώ του χάρου τα μαρτύρια, κι όμως ποτέ δεν σε ξεχνώ. Μουσικολόγοι και ιστορικοί αναγνωρίζουν ότι ο Θηριά πέτυχε μια σειρά από πολύ σημαντικές μουσικές καινοτομίες. Φαίνεται να ήταν αυτός που έφερε στην περιοχή της σημερινής πλέον Ανδαλουσίας μελωδίες ελληνικής, πέρσικης και αραβικής προέλευσης από τόπους μακρινούς, ειδικά για την εποχή, όπως η Ινδία, η Βαγδάτη, η Βόρεια Αφρική, και οι οποίες μελωδίες θα αποτελέσουν τη βάση για τα μετέπειτα είδη του φλαμέγκο, του ρεμπέτικου, του φάντο και της βαλκανικής μουσικής. Μια μέρα, ο Αλμουταμίντ καθόταν στις όχθες του ποταμού Γουαδαλκιβίρ με τον φίλο του Ιμπν Αμάρ, αυτοσχεδιάζοντας πάνω σε ποίηματα που ήταν ένας ιδιαίτερα δημοφιλής τρόπος ψυχαγωγίας στην κοινωνία του Αλάνταλους. Ξαφνικά, ένα ελαφρύ αεράκι τάραξε την επιφάνεια του ποταμού και είπε ο Αλμουταμίντ: El viento teje lórigas en las aguas. Το αεράκι
κυματάκια υφαίνει στα νερά. Πριν προλάβει ο φίλος του να αντιδράσει στο στίχο αυτό, μια γυναικεία φωνή συμπλήρωσε. «Qué coraza si se laran». Πανοπλία θα έφτιαχναν σαν πάγωναν. Έκπληκτοι, αντίκρισαν ένα πανέμορφο κορίτσι κρυμμένο μέσα στα καλάμια εκεί δίπλα. Ο έρωτας του Αλμουταμίντ για την Ρουμικάια ήταν κεραυνοβόλος. Την πήρε από τον αγωγιάτη που την είχε στη δούλεψή του, την έφερε στο παλάτι του και την έκανε γυναίκα του. Ωστόσο, ο έρωτας του Αλμουταμίντ φάνηκε να μην βρίσκει απόλυτη ανταπόκριση, καθώς εκείνη σύντομα άρχισε να δείχνει το αληθινό της πρόσωπο. Αυτός λοιπόν ο ανεκπλήρωτος έρωτας εκφράζεται σε ένα από τα ποίηματα του Αλμουταμίντ που λέγεται «Στο όνειρό μου ήρθες» και το οποίο αποτελεί ένα εξαιρετικό παράδειγμα για αυτό το θέμα που συχνά απασχολεί το φλαμέγκο, τον ανεκπλήρωτο έρωτα. Σε ένα όνειρο ήρθες στο κρεβάτι του έρωτά μου. Έμοιαζε το απαλό σου μπράτσο να είναι το μαξιλάρι μου. Έμοιαζε να σου φιλώ τα χείλη, τα μάτια, τα μάγουλα και τα χέρια. Έμοιαζε το σκοπό μου να έχω πετύχει. Αν η νυχτερινή σου εικόνα δεν με επισκεπτόταν, ποτέ δεν θα μπορούσα να γευτώ το όνειρο. Το ορκίζομαι στον έρωτά μου για σένα. Un sueño viniste a mi cama de amor. Parecía que tu suave brazo de almohada me sirvió. Σημαντική πολιτισμική και μουσική ανταλλαγή παρατηρείται κυρίως μεταξύ της Αβάνα, της Κούβα, και της Ισπανικής Κάντιφ, καθώς η πρώτη χτίστηκε από τους Ισπανούς, ακολουθώντας το αρχιτεκτονικό μοντέλο της δεύτερης. Για την ομοιότητα των δύο πόλεων λιμανιών μιλούν οι παρακάτω στίχοι. Μου αρέσει το πρωί, αφού τον καφέ μου πιω, στην Αβάνα να βολτάρω και το τσιγάρο μου να φουμάρω. Από τότε που ήρθα στην Αβάνα, να ξεχάσω δεν μπορώ τη θέα της Κάντι από το παράθυρό μου, με την πλατεία στο πρωινό φως. Οι τσιγκάνοι, που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη του φλαμέγκο εκείνη την εποχή, διώκονταν συστηματικά, με αποτέλεσμα το φλαμέγκο να περιορίζεται όλο και περισσότερο σε κύκλους περιθωριακών που περιλάμβαναν κυρίως άτομα που έκαναν τις πιο σκληρές δουλειές της εποχής, συχνά στα όρια της δουλείας, στα σιδεράδικα, στα ορυχεία και στα χωράφια.
presa está la libertad. Presa está la libertad en la cárcel del dinero. Αχ, τι κρίμα ο άνθρωπος έτσι την ελευθερία να χάνει. Εγώ πια δεν είμαι αυτός που ήμουν, ούτε αυτός που θα ήθελα να είμαι. Μόνο σαν θλιβερό έπιπλο μοιάζω. Στη γωνιά, στριμωγμένο, φυσερό σφυρί και αμόνι, τα σπάζουνε τα μέταλλα. Κανείς ποτέ δεν θα τον σπάσει τον όρκο που εγώ σου έδωσα. El juramento el juramento que yo a ti te hago, ese no lo rompe nadie. Yunque fragua hay martillo quebrantó por los metales. Ίσιο ζητάω από την πηγή, από την ελιά νερό γυρεύω. Αυτή η αγάπη με έχει κάνει τα λόγια μου να μπερδεύω. Ο άνθρωπος μες στη ζωή πηγαίνει όπως η πέτρα μέσα στον αέρα. Πότε θα πέσει περιμένει. Όλους με τα μαύρα μάτια αύριο θα τους πιάσω. Τα μαύρα μάτια σου με τα μαλλιά σου κρύψε. Qué mentira me parece lo que tú haces conmigo. Mañana
Σήμερα τα καφέ καντάντες δεν υπάρχουν πια και έχουν αντικατασταθεί από τα ταμπλάος, όπου μπορεί κανείς να δει παραστάσεις φλαμέγκο από επαγγελματίες. Την εποχή εκείνη το φλαμέγκο γνώρισε μεγάλη άνθηση με τη δημιουργία πολλών καινούριων στυλ, αλλά και την αναβίωση άλλων σχεδόν ξεχασμένων στυλ μέσα από την προφορική παράδοση. Ένα από αυτά τα στυλ, για την ακρίβεια μια ομάδα στυλ, είναι και η σολεά. Soledad, μοναξιά. Si los huesos me cruyeran, ay, como cruen en los piñones. Ένα από τα πιο πρόσφατα στυλ του φλαμέγκο και το οποίο είναι μια εξέλιξη της σολεά είναι η μπουλερία. Η ονομασία πηγάζει από τις λέξεις μπουρλα ή μπουρλάρσε, που σημαίνει κάνω πλάκα ή πειράζω κάποιον, και ταιριάζει απόλυτα σε αυτό το στυλ, επειδή κάθε στροφή τελειώνει με μια χορευτική φιγούρα με πολύ πειρακτική διάθεση. Qué bonito está eres, qué bonito está eres, cuando le ponen al puente banderita de papel, cuando le ponen al puente banderita de papel. Οπότε βουλερία είναι 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.